Αρχικά είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, γιατί ό,τι συζητήσαμε μέχρι τώρα δένουν πάρα πολύ αρμονικά με ό,τι θα πούμε και σε αυτό το τραπέζι και ό,τι θα εισάγω και εγώ. Λοιπόν, είμαι ο Φώτης Κατημερτζόπουλος. Είναι μεγάλη χαρά που είστε σήμερα μαζί μας, έτσι, σε αυτή την εκδήλωση που κάνουμε με το Athens Coaching Institute. Και πριν ξεκινήσω να μιλήσω για το κομμάτι το οποίο θα παρουσιάσω, ήθελα λίγο να δω εδώ μέσα πώς είστε managers σε οργανισμούς. Χεράκια έτσι λίγο να σηκώσουμε. Οκ, τέλεια. Και manager και coaches. Πάρα πολύ ωραία. Ωραία, εντάξει. Εν δυνάμει. Μια χαρά. Και αυτό μας κάνει. Τέλεια. Λοιπόν, θέλω να πω δύο πράγματα. Βοηθάμε τους ανθρώπους στους οργανισμούς μέσα από δύο τρόπους, συγκεκριμένη περίπτωση στο coaching. Ένα, με την λογική του να συνεργαστούμε ως εξωτερικοί συνεργάτες για να μπορέσουμε να παρέχουμε π.χ. την υπηρεσία του executive coaching, να μπορέσουμε να βοηθήσουμε οργανισμούς και ομάδες να εξελιχθούν μέσα οργανισμούς. Και το άλλο κομματάκι, το οποίο θα κάνω περισσότερο focus εγώ σήμερα, είναι το κομματάκι της εκπαίδευσης. Θα βάλω λοιπόν το καπέλο του εκπαιδευτική, όχι αυτό του executive coach που έχω, έτσι ώστε λίγο να δούμε μέσα στους οργανισμούς τις δεξιότητες που μπορεί να αποκτήσει ένας manager, τα coaching skills που λέμε, τις coaching δεξιότητες, για να μπορέσει να αλλάξει κάποια πράγματα. Και όταν λέμε να αλλάξει, θέλουμε να δούμε πώς ο manager μέσω του coaching μπορεί να ηγηθεί διαφορετικά, έτσι ώστε τι να κάνει, να αλλάξει τον τρόπο επικοινωνίας και διαχείρισης των ομάδων τους. Πάμε όμως έτσι σιγά-σιγά επιγραμματικά να δούμε ποιες είναι αυτές οι coaching δεξιότητες τελικά που αναπτύσσουμε μέσα από την εκπαίδευση στο coaching. Μαθαίνουμε λοιπόν να ακούμε προσεκτικά, ενεργά, να δίνουμε χρόνο. Αρκετά και κυρίως στο προηγούμενο τραπέζι μιλήσαν έτσι για κάποια κομματάκια τα οποία και με τις ομάδες και ως manager και για την ανθεκτικότητα μπορούμε να αναπτύξουμε. Επίσης λοιπόν μπαίνουμε σε μια διαδικασία μέσα από αυτές τις coaching δεξιότητες να μάθουμε να ρωτάμε με τρόπο που να προσκαλούμε τον άλλο να μιλήσει, το μέλος της ομάδας μας. Τον προσκαλούμε λοιπόν με έναν τρόπο έτσι που φωνάζουμε και λέμε στο coaching εμείς, με ενεργητική ακρόαση, θέτοντας ανοιχτές ερωτήσεις. Θα δούμε στη συνέχεια και αυτού του τύπου τις ερωτήσεις. Επίσης, ως manager πλέον μπαίνω σε μια διαδικασία να ζητάω προτάσεις, λύσεις. Αυτό που αναφέραν και πριν, να βάλουμε την ομάδα στο παιχνίδι. Να μην δίνουμε εμείς έτοιμες τις λύσεις, να μπαίνουμε σε μια διαδικασία να ακούσουμε την ομάδα μας, να δούμε πώς μπορούμε να αναπτυχθούμε μαζί με αυτήν. Και μαθαίνει να δίνει έμφαση στους στόχους. Προσοχή εδώ πέρα. Μιλάμε για στόχους μάθησης. Στόχους μάθησης θα τους αναλύσουμε συνέχεια και επίσης αναλύσουμε και το κομμάτι της έμφασης στη σχέση. Σχέση εμπιστοσύνης με την ομάδα. Οπότε, επίσης, ο manager με τα skills του coach μαθαίνει να παρέχει ανατροφοδότηση με έναν πιο δημιουργικό τρόπο, με έναν πιο διαφορετικό τρόπο από αυτόν που έκανε ίσως πριν και μαθαίνει να πραγματοποιεί συνεδρίες, συναντήσεις με την ομάδα, θα δούμε συνέχεια, με συγκεκριμένη δομή, με συγκεκριμένο πλαίσιο, έτσι ώστε να πετυχαίνει τους στόχους που θέλει μαζί με την ομάδα του. Λοιπόν, πάμε στο πρώτο κομμάτι που θα εστιάσουμε. Έχουμε λοιπόν ως manager μέσα από τις coaching δεξιότητες που αποκτούμε να κάνουμε μια μετατόπιση. Το ένα κομμάτι είναι η σχέση, το άλλο κομμάτι είναι οι στόχοι. Λοιπόν, εστίαση στη σχέση. Οπότε, τι έχουμε εδώ πέρα. Ο manager αποκτώντας τις δεξιότητες της coaching, τι κάνει, εστιάζει στον ανθρώπινο παράγοντα και αφού εστιάζει τι κάνει, διοικεί μέσα από τη σχέση την οποία διαμορφώνει. Πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι τη σχέση. Με τον όρο σχέση όμως τι εννοούμε εδώ πέρα. Εννοούμε την επικοινωνία που αναπτύσσουμε με τους άλλους, με την ομάδα μας και προσοχή εδώ πέρα. Το περιβάλλον εμπιστοσύνης που ως manager διαμορφώνουμε. Πολύ μεγάλη λέξη εμπιστοσύνη. Τι λοιπόν γίνεται, πώς λοιπόν αναπτύσσεται αυτή η σχέση μέσα από συγκεκριμένες τεχνικές επικοινωνίας που έρχεται η εκπαίδευση στο managerial coaching να μας δώσει. Λοιπόν, η σχέση λοιπόν αναπτύσσεται μέσα από τεχνικές όπως η ενεργητική ακρόαση, το να ακούω την ομάδα μου, το να είμαι εκεί πέρα, το να βρίσκομαι σε εκείνο και το σημείο και να μην λέω «Όχι τώρα, δεν βαριέσαι, ναι, θέλω να μου πεις αυτό», να μπαίνω σε μια διαδικασία, να μην τον κοιτάω στα μάτια, εξωλεκτικά να μην βρίσκομαι εκεί πέρα, να μπαίνω σε μια διαδικασία έτσι ώστε να είμαι παρόν, λεκτικά και εξωλεκτικά μαζί του. Ένα άλλο σημαντικό κομμάτι είναι η διατύπωση και η χρήση ανοιχτών ερωτήσεων. Ερωτήσεις λοιπόν τίθενται με τέτοιον τρόπο που βοηθάμε τον άλλον να αναστοχαστεί, να σκεφτεί επάνω στις σκέψεις του, να σκεφτεί επάνω σε όλο αυτό το κομμάτι, το οποίο έρχεται να συζητήσει μαζί μας μέσα στην συνεδρία τη συγκεκριμένη, μέσα στη συνάντηση.
Άρα λοιπόν πάρα πολύ σημαντική η διατύπωση και χρήση ανοιχτών ερωτήσεων. Και επίσης είναι πάρα πολύ σημαντική η δομή και η πλαισίωση της κάθε συνάντησης. Είτε είναι ομαδική, είτε είναι ατομική. Και όταν λέμε δομή και πλαισίωση, εννοούμε το θα έρθει ουσιαστικά ένα μέλος ομάδας μας να συζητήσει μαζί μας. Τι θα συζητήσουμε στην αρχή? Θα ακολουθήσουμε κάποιο συγκεκριμένο πλαίσιο. Παραδείγματος χάρη, μέσα από το coaching μαθαίνουμε κάποια μοντέλα. Ένα παράδειγμα, το Grow. Πού μας βοηθάνε όλα αυτά τα μοντέλα και τα εργαλεία? Στο να βάλουμε σε μία σειρά το τι θα συζητήσουμε, να έχουμε ένα ξεκάθαρο θέμα συζήτησης, μία ατζέντα μαζί με την ομάδα μας, έτσι ώστε να μπορέσουμε εν συνεχεία μέσα σε αυτό το κομμάτι να επεξεργαστούμε το θέμα και στο τέλος το πιο σημαντικό, κλείνοντας λοιπόν αυτή τη συνάντηση, τι θα έχει να κάνει από εδώ και πέρα το άτομο της ομάδας μας, τι θα έχουμε να κάνουμε εμείς σε σχέση με αυτό και πόσο δεσμευμένοι είμαστε και οι δύο. Το άτομο για να κάνει αυτό που πρέπει μέχρι την επόμενη μας συνάντηση και εμείς ως manager να είμαστε εκεί για να τον βοηθήσουμε με δέσμευση σε αυτό το οποίο χρειάζεται. Πάμε στο άλλο πάρα πολύ σημαντικό κομμάτι. Η εστίαση στους στόχους μάθησης, τα learning goals όπως λέμε. Λοιπόν, όπως πολύ καλά γνωρίζετε όλοι από τους οργανισμούς σας, μέσα από τη στοχοθεσία, εμείς ως στελέχη και οι εργαζόμενοι μαζί, τι κάνουμε? Ενεργοποιούμε, ενωνόμαστε με την ομάδα, αναπτύσσουμε, μαθαίνουμε και φέρνουμε τα επιθυμητά αποτελέσματα. Έχουμε λοιπόν στόχους μάθησης, έχουμε στόχους απόδοσης και στόχους αποτελέσματος. Δίνουμε πάρα πολύ σημασία και σημαντικότητα στο κομμάτι των στόχων μάθησης, στο κομμάτι του managerial coaching και στην εκπαίδευση. Γιατί αυτοί οι στόχοι, όπως πολλοί αναφέραν και οι κυρίες πριν μου μιλήσανε, αναφέρονται λοιπόν περισσότερο στην απόκτηση γνώσης, στην κατάκτηση δεξιοτήτων, την αύξηση της ικανότητάς μας και την ανάπτυξη νέων συμπεριφορών, που αφού τα καταφέρουμε όλα αυτά, τι θα γίνει μετά? Θα φέρουμε και την επίδοση που θέλουμε, άρα στόχους απόδοσης, και στο τέλος θα φέρουμε και αυτά τα KPIs, τους στόχους αποτελέσματος, αυτό το οποίο θέλει να πετύχει η ομάδα και εν συνεχεία ο οργανισμός. Έτσι λοιπόν, για να αναφέρω μερικά παραδείγματα, τι θα μπορούσαν να αποτελέσουν στόχους μάθησης μέσα σε έναν οργανισμό. Το να ακούω αρκετά τους εργαζομένους πριν απαντήσω. Εγώ ως manager, λοιπόν, να μπω σε μια διαδικασία να ακούω αρκετά τους εργαζομένους πριν απαντήσω. Παλαιότερα μπορεί να μην το έκανα. Επίσης, ένα challenge το οποίο μπορεί να έχω έτσι ώστε να αλλάξω μια συμπεριφορά είναι το να ρωτώ τη γνώμη και τις ιδέες των στελεχών της ομάδας μου επίσης πριν μπω σε μια διαδικασία να απαντήσω. Ένα άλλο κομμάτι που έχει σχέση με την ομάδα και το πώς μπορούμε να αλλάξουμε συμπεριφορές, τους τρόπους δηλαδή που κάνουμε παραδείγματος χάρη το meeting. Σε κάθε συνάντηση πλέον να βάλουμε ως στόχο να θέτουμε ένα συγκεκριμένο πλάνο δράσεων μέχρι την επόμενη και πώς αυτό θα γίνει follow-up και πώς όλο αυτό το κομμάτι θα έχει monitoring κατά τη διάρκεια. Και τέλος, στόχους ανάπτυξης, ατομικούς και ομαδικούς. Παραδείγματος χάρη, θέλω να αποκτήσω κάποιες νέες δεξιότητες που έχουν να κάνουν με την επικοινωνία. Άρα λοιπόν, να θέλω να εκπαιδευτώ επάνω στο coaching, σε κάτι άλλο το οποίο επιθυμώ, έτσι ώστε να μπορέσω να πετύχω αυτή τη μάθηση, να μπορέσω να αλλάξω την απόδοσή μου σε ομαδικό και σε ατομικό επίπεδο ως player μιας ομάδας και εν τέλει να αλλάξει και το αποτέλεσμα της ομάδας. Έτσι λοιπόν, μία ερώτηση που θέλω να αφήσω σε όλους εδώ πέρα μέσα που δουλεύετε με τις ομάδες και βάζετε στόχους μάθησης, είναι αυτό το οποίο θα πρέπει λίγο να αναστοχαστούμε και να ρωτήσουμε τους εαυτούς μας. Τι πρέπει να βελτιώσουμε, να μάθουμε, να αλλάξουμε για να αναπτυχθούμε σε ομαδικό επίπεδο, αλλά και σε ατομικό επίπεδο. Έτσι λοιπόν, βλέπουμε ότι το managerial coaching, η εκπαίδευση και όλες αυτές οι δεξιότητες που αποκτά ένας coach, έχει λοιπόν την εξής σημασία με το εξής σχήμα. Έχουμε από τη μία πλευρά ότι εστιάζουμε στην σχέση, ανοιχτές ερωτήσεις, ενεργητική ακρόαση, δομή συνάντησης. Από την άλλη πλευρά έχουμε το κομμάτι της εστίασης στον στόχο, τα learning goals, που μετά εν συνεχεία θα μας φέρουν και το κομμάτι του αποτελέσματος και της επίδοσης. Και επίσης, λοιπόν, εκεί πέρα ο manager έχει ένα πολύ μεγάλο challenge να κάνει, που έρχεται και ταιριάζει πάρα πολύ ωραία με την συζήτηση που προηγήθηκε. Πρέπει ο manager να ισορροπήσει, να βοηθήσει την ομάδα του, πετυχαίνοντας και τους ατομικούς της στόχους μάθησης, να ευθυγραμμιστούν με τις ομαδικούς στόχους μάθησης, όπως αναφέρθηκε και για την Gen Z, παραδείγματος χάρη, έτσι ώστε εγώ θέλω να εξελιχθώ ατομικά, να πετύχω πράγματα για να βελτιωθεί και η ομάδα μου. Αυτό λοιπόν ως manager πρέπει να το διαχειριστώ για να ευθυγραμμιστεί και να εναρμονιστεί με τους στόχους της εταιρείας μας, έτσι ώστε να μπορέσει να αναπτυχθεί αυτό που λέμε πολλοί αυτές τις μέρες,
Κουλτούρα οργανισμών. Πολύ μεγάλη σημασία έχει και πολύ δύσκολο να αλλάξει. Άρα λοιπόν, ο manager coach, γιατί πλέον εκπαιδευόμενος μέσα στα managerial skills, δεξιότητες, αποκτά και το ρόλο του coach πέρα από αυτό του manager, τι μαθαίνει να κάνει? Μαθαίνει δύο πράγματα. Να ισορροπεί ανάμεσα στην κατευθυντικότητα και στη μη κατευθυντικότητα. Στο πότε θα γίνεται παρεμβατικός και πότε όχι. Στο πότε θα κάνει micromanagement και πότε θα κάνει macromanagement. Στο πότε θα αφήσει την ομάδα του να βγει μπροστά, να πάρει αποφάσεις, να ηγηθεί και στο πότε θα πρέπει να τους δείξει το δρόμο πού πρέπει να πάνε και πώς και να βγει μπροστά. Άρα λοιπόν τι κάνει ένας manager? Μετά λοιπόν από την ανάπτυξη όλων αυτών των δεξιοτήτων και μέσα το ταξίδι αυτό της αυτογνωσίας, μπαίνει λοιπόν σε μια διαδικασία συνειδητής απόφασης πότε θα πρέπει να γίνει καθοδηγητικός και πότε όχι. Σας ευχαριστώ θερμά.